Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι για όλες τις ειδοποιήσεις και ακολούθησέ με στο Instagram τα Ρωμάνια κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρα, στο Facebook με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Ταρομάνια Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα live παρέα 2 ώρο, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι έρχεται στην Πανσέλινο του Αυγούστου στις 19 στον άξονα λιονταριού υδροχώου. Μία Πανσέλινος που έχει να κάνει με ανατροπές, περίεργες καταστάσεις, υδροχώος, αέρας, φωτιά, προσοχή στα θέματα πυρκαγιών. Τώρα θα μου πεις πώς εγώ να προσέξω, προσέχω για να έχω, τέλος πάντων. Πραγματικά είναι κάτι περίεργο, θα προσέξουμε επίσης γιατί μέσα μας θα θέλουμε να κάνουμε αλλαγές με την ενέργεια του υδροχώου, κάτι θέλουμε να κινήσουμε πιο γρήγορα στη ζωή μας, θέλουμε να κάνουμε καινούργια ξεκινήματα και ίσως κάπου κολλάμε γιατί σκεφτόμαστε κάποια ξεκινήματα που είχαμε κάνει στο παρελθόν και δεν πέτυχαν και οπότε ίσως αυτό λίγο μας σταματάει. Γενικά δείχνει αλλαγές, πάντα εγώ στις αλλαγές είμαι θετική με την έννοια ότι κάθε τι που είναι να γίνει θα γίνει και για κάποιο λόγο γίνεται φυσικά πάντα. Πάμε εμείς να δούμε εδώ πέρα λοιπόν τι έρχεται σε αυτή την Πανσέλινο. Θα το δούμε εμείς με τα ταρό, άλλο η αστρολογία, άλλο τα ταρό. Οπότε για να δούμε σε εμάς τι βγάζει, τι έρχεται την Πανσέλινο στις 19 Αυγούστου του 2024, δύο κάρτες, ναι, καινούργια αρχή και 4 ράβδι. Ράβδι έχουν να κάνουν με το λιοντάρι, καινούργια αρχή σου δίνει αυτό που σου είπα. Βλέπεις αλλαγές, καινούργια αρχή σε κάτι. Μπορεί να είναι στα επαγγελματικά σου, στα ερωτικά σου, καινούργιες γνωριμίες για κάποιους. Επανασυνδέσεις, μια χαρά στο σπίτι σου αλλαγές. Μπορεί να χρειαστεί να θέλεις να αλλάξεις πράγματα από το σπίτι σου, να πας σε ένα καινούριο σπίτι, αγορά σπιτιού. Θα έχεις λέει πράγματα να γιορτάσεις. Βλέπεις δηλαδή ότι πάμε λίγο κόντρα εμείς σε αυτό το άσχημο κλίμα που θα επικρατήσει λόγω της αστρολογίας, αλλά εμείς εδώ βλέπεις ότι έχουμε μια πάρα πολύ καλή ενέργεια σε μια καινούργια αρχή που έχει να κάνει με τον εαυτό μας και τη δύναμή μας και τους φόβους μας. Δηλαδή εδώ το λιοντάρι τι έχει, δύναμη. Θα πετύχεις κάτι σε ό,τι αφορά τη φήμη σου. Αλλαγή εργασία σε υψηλότερες θέσεις. Ή χωρίς να αλλάξει την εργασία σου μπορεί να ανέβει σε μία θέση. Έχεις κάνει πολλές προσπάθειες σε αυτό. Πάντως το θέμα είναι ότι θα έρθει μια χαρά στη ζωή σου και μια ειρήνη στη ζωή σου. Κάτι λοιπόν με κάποιον ή με κάποιον σου μπορεί να είχες μαλώσει. Έχει εδώ μία ενέργεια, μία άβρα επανασύνδεσης, μπορεί να έχει να κάνει με οικονομικά, με επαγγελματικά, δηλαδή να ξαναπάτε σε μία δουλειά επίσης. Βλέπουμε εδώ τα ερωτικά, κεντρική κάρτα, οι εραστές και στο μέλλον δείχνει ότι ήρθε η ώρα να θεραπεύσετε τις πληγές με τα 3 ξύφη. Γιατί λέει περάσατε μεγάλη στεναχώρια και σε σημείο που δεν αφήνατε τον εαυτό σας να αναπτυχθεί. Άρα έρχεται μια προσωπική ανάπτυξη μέσα από όλες τις δυσκολίες που περάσατε. Θεραπεύεστε λοιπόν και εδώ λέει ότι πρέπει να είσαι εκεί για τον άνθρωπό σου. Δηλαδή αν θέλεις κάτι, επανασύνδεση παράδειγμα, θα πρέπει να είσαι πιστός, πιστή σε αυτό. Εδώ υπάρχει μια παρακολούθηση, παρακολουθεί ο ένας τον άλλον, τουλάχιστον το άλλο άτομο, κρατάει την κούπα ακόμα όρθια, βασιλιάς νερού. Θέλει λοιπόν, έχει κάποιες προθέσεις για το μέλλον, για τις σχέσεις σας, μια πάρα πολύ καλή πρόθεση, συνδέεστε πάρα πολύ ενεργειακά, το βλέπεις και μόνη, η ενέργειά σας είναι απίστευτη αυτό το χρονικό διάστημα. Είπαμε είναι μια περίοδος μεγάλη πολλών επανασυνδέσεων, σας το εύχομαι βρε παιδιά,
Και επίσης λέει αυτό το άτομο ότι μέχρι τώρα μπορεί να έκρυβα τα συναισθήματά μου, αλλά έχω δει κάποιον σύμβουλο, ψυχολόγο ή κάτι άλλο, που με βοήθησε να καταλάβω τι μου συμβαίνει. Και επίσης δείχνει ότι στο παρελθόν αυτό το άτομο είχε μια ζήλια, μια κτητικότητα, μια ανασφάλεια, δεν μιλούσε, δεν ήξερε στα συναισθήματα. Πόσες φορές μας έχει βγει αυτό στα ανοίγματα. Έκρυβε λοιπόν αυτό το άτομο τα συναισθήματά του για σένα ή τα συναισθήματά της, αλλά μέσα από μία, πώς το λένε, με μία προσέγγιση από μία άλλη ματιά, και ξαναλέω μπορεί να είδε ένα σύμβουλο, δείχνει ότι ξέρει τώρα πια τι θέλει. Για σας που θα κάνετε μία καινούρια γνωριμία, θα την κάνετε αυτή την γνωριμία μέσα σε μια γιορτή. Δηλαδή μία επίσκεψη θα κάνετε κάπου, θα σας καλέσουν κάπου, κάτι θα γίνει τέλος πάντων σε μία γιορτή, μια χαρά, και θα γνωρίσετε ένα άτομο εκεί που θα έχει όλα τα στοιχεία αυτά που θέλετε και θα θεραπεύσει τις πληγές του παρελθόντος που είχατε από κάποιο άτομο και τελικά θα έπρεπε να γίνει αυτή η διαδικασία. Δηλαδή κάνατε πάρα πολλά δάκρυα στο παρελθόν για μία αγάπη που τέλειωσε και προχωράτε σε μία καινούρια αρχή. Πάρα πολύ ωραία, άρα έχουμε και από τα δύο εδώ, πολύ ωραία ενέργεια. Δηλαδή και καινούρια γνωριμία και επανασύνδεση, καινούρια αρχή. Βλέπεις, πήρες λοιπόν τα μαθήματά σου, τις εμπειρίες σου, τις απέκτησες. Εδώ ίσως ετοιμάζεσαι να κάνεις και διακοπές αυτό το χρονικό διάστημα. Είναι ο μήνας των διακοπών, θάλασσα, κάποιοι μπορεί να ταξιδέψετε με πλοίο να πάτε κάπου σε ένα νησί, θάλασσα είναι όλη η Ελλάδα. Και μακάρι να μπορεί όλος ο κόσμος να το κάνει βέβαια. Εδώ λοιπόν χαίρεστε γιατί αποφασίζετε επιτέλους να κάνετε αυτή την καινούργια αρχή, γιατί λέει ότι θα αρπάξετε τις ευκαιρίες, συγκλονιστικό, γιατί παίρνετε αποφάσεις, ακόμα καλύτερα, υπό της Ξυφών, πολύ συγκεντρωμένους σας βρίσκω, πολύ. Όλα αυτά λέει γίνανε, όσα γίνανε σε εσάς ήταν μια ενδιαφέρουσα πρόκληση, δηλαδή πήρατε πολλά μαθήματα μέσα από προκλήσεις. Επίσης τώρα θα έρθουν πληροφορίες σε εσάς για να δείτε τι θα κάνετε, θα προχωρήσετε σε καινούρια σχέση, θα περιμένετε την επανασύνδεση, άρα εδώ θα δέχεστε πληροφορίες συνεχόμενες. Εδώ επίσης λέει να εξετάσετε προσεκτικά αυτά που ακούτε, γιατί επειδή είστε λίγο τραυματισμένοι ακόμα, ίσως ας πούμε δεν το πιστεύετε πάρα πολύ αυτό το ότι θα έρθει κάποιο άτομο από το παρελθόν, γιατί λέει ότι στο παρελθόν δώσατε πάρα πολλές ευκαιρίες και αυτό το άτομο σας τραυμάτισε ψυχικά. Θεραπεύεστε κι εσείς, περάσατε λοιπόν μια κατάσταση που χρειαζόταν και σε εσάς να κάνετε μια θεραπεία για να αδυναμώσετε και να αποκτήσετε τη δύναμη, και εδώ είναι η κάρτα που πριν από λίγο σου είπα ότι θα αποκτήσεις μια καλή φήμη και όλα αυτά. Ένα λιοντάρι εδώ. Μάλιστα, νέα Ξύφη, πρέπει να βγεις λοιπόν, ήρθε η ώρα να βγεις μέσα από τα σκοτάδια σου, να κυνηγήσεις τη ζωή, να δημιουργήσεις ευκαιρίες που θα σου έρθουν και μπροστά σου, αλλά και εσύ να τις αποδεχτείς πρέπει, και σταμάτα να κάνεις αυτό που λέω πάντα, αυτοεκπληρούμενες προφητείες. Βλέπεις πάρα πολύ έντονα βγαίνει φωτιά και αέρας. Δηλαδή πανσέλινος, είπαμε στον άξονα λιονταριού και υδροχώου, φωτιά και αέρας. Ένας υδροχώος λοιπόν όταν δεν είναι καλά και οι σκέψεις του δεν είναι αποφασισμένος, δηλαδή φοβάται, δεν είναι πολύ καλή ενέργεια, όπως και το λιοντάρι, αν φοβάται δεν μπορεί να λειτουργήσει. Άρα κρατάμε τα καλά στοιχεία αυτών των δύο ζώδιων που είναι: δεν φοβάμαι τίποτα, ορμάω στη ζωή, παίρνω αποφάσεις με το μυαλό μου και τη λογική μου και παλεύω για τα θέλω μου, δηλαδή φεύγω από τα 9 Ξύφη και πάω στους 7 ράβδους. Πάλι βλέπεις φωτιά, αέρας. 7 ράβδοι, λοιπόν, δεν υπάρχει τίποτα που δεν μπορείς να νικήσεις εδώ. Υπερασπίσου αυτά που θέλεις με αυτοπεποίθηση και προκάλεσε οτιδήποτε σε προκαλεί εσένα να μένεις πίσω. Δηλαδή προκάλεσε τους φόβους σου να τους αντιμετωπίσεις για να ολοκληρωθεί κάτι υπέροχο, να φέρεις την αγάπη, το άλλο σου μισό στη ζωή σου, δύο κύπελα που μας δείχνει έρωτας, ερωτεύεσαι από την αρχή ή αναζωπυρώνεται
μία παλιά σχέση, γιατί αυτό θα γίνει, λέει, μέσα από τη συγχώρεση και θα τελειώσουν οι προκλήσεις πια. Θα τελειώσουν οι φόβοι, θα τελειώσουν οι ανασφάλειες και εδώ λέει ξανά μην εγκαταλείψεις την ιδέα, γιατί ήρθε η ώρα να δεις το μέλλον σου. Από τους 2 ράβους πάμε στους 3. Ήρθε η ώρα λοιπόν να κάνεις τα σχέδιά σου τα μακροπρόθεσμα, έρχονται αυθονία στη ζωή σου και θα γίνεις, λέει, πάρα πολύ περήφανος, θα νιώσεις πολύ περήφανος, γιατί το... Μέσα λοιπόν από τους 3 ράβδους και τα μακροπρόθεσμα σχέδιά σου, είπαμε ότι θα νιώσεις πολύ περήφανος, περήφανη για όλα αυτά που ονειρεύεσαι και στο μέλλον, λέει, σε περιμένουν καταπληκτικά γεγονότα. Όλες οι κάρτες σου, εκτός από κανένα 2, είναι καταπληκτικές. 3 ράβδοι, πολύ μεγάλη προσπάθεια έχεις κάνει στη ζωή σου, γιατί έχεις, λέει, πολύ υπομονή και φτάσαμε στα 7 κύπελα, γιατί λέει ότι εδώ ανέβαλε συνέχεια και υπερανάλυες τα γεγονότα στη ζωή σου με άσχημο τρόπο, γιατί δεν έβλεπες καθαρά μπροστά σου. Είπαμε ότι ψάχνεις την αγάπη, εδώ δείχνει ότι κάποιος προσπαθούσε να θολώσει τα νερά, δεν έβλεπες καθαρά και δεν ζητούσες παραπάνω πράγματα για σένα, γιατί έκανες υπομονή. Πάμε στο μέλλον σου, ήρθε η ώρα λοιπόν να αρχίσεις να λαμβάνεις σύμφωνα με αυτά που έχεις κάνει, με τους, πώς το λένε, που έχεις φυτέψει τέλος πάντων τους σπόρους, να αρχίσεις να παίρνεις από αυτό. Και με απαλεύεις, λέει, για την απόλυτη αγάπη για το βασιλιά πεντάκτηνων, για έναν τέλειο σύντροφο για σένα. Σου είπα, είτε καινούργια γνωριμία είτε επανασύνδεση, έρχεται ένας τέλειος σύντροφος για σένα, γιατί, λέει, έχεις ευχηθεί για την αγάπη, έχεις κάνει ευχές, 9 κύπελα και ήρθε η ώρα τέλος πάντων τα όνειρα και τα σχέδιά σου να γίνουν πραγματικότητα και να έρθει η καλή τύχη στη ζωή σου με την βασίλισσα των πεντάκτηνων, ένα απόλυτο ζευγάρι, βασιλιάς πεντάκτηνων, βασίλισσα πεντάκτηνων, ένα απόλυτα καρμικό ζευγάρι. Αυτοί οι δύο τους αρέσει η ασφάλεια, τους αρέσει έχουν την ικανότητα ότι πιάνουν στα χέρια τους να γίνεται όμορφο και χρυσό, άρα θα μας βγάλει εδώ λίγο και μέσα και στην Παρθένο, στα ζώδια της Παρθένου, στο ζώδιο της Παρθένου, δηλαδή 22 Αυγούστου, 22 Σεπτέμβρη, σου το λέω συνέχεια γιατί βγαίνει συνέχεια, άρα θα ξεκινήσει αυτή η διαδικασία με την Πανσέλινο και θα ολοκληρωθεί μέχρι τις 22 Αυγούστου και εδώ δείχνει και τα επαγγελματικά σου, ότι εκεί από τις 22 Αυγούστου και μετά θα αρχίσεις να νιώθεις πιο ασφαλής, πιο σταθερός, παίρνεις την κατάσταση στα χέρια σου, θα αρχίσεις να, να διαχειρίζεσαι καλύτερα τα επαγγελματικά σου, καλύτερα τα οικονομικά σου και θα σταματήσεις να τα βλέπεις όλα άσπρο-μαύρο, δηλαδή θα έχεις μια ενδιάμεση σκέψη, θα γίνεις πιο αισιόδοξος, πιο αισιόδοξη και θα πάρεις αποφάσεις βλέποντας ότι μπορείς και θα αναπτύξεις την ενέργειά σου, ότι μπορείς να κάνεις κάτι δικό σου. Κάποιοι λοιπόν θα ξεκινήσετε κάτι δικό σας, το οποίο θα είναι μακροπρόθεσμο, μέσα στα χρόνια θα αναπτυχθεί, να αποκτήσετε καλή φήμη εκεί στα επαγγελματικά σας και μπορεί να πάει και στα πέρατα της γης, γιατί βλέπεις εδώ το 2 των ράβδων, κρατάει την υδρογειοσφαίρα αυτός ο τύπος εδώ. Βέβαια το 2 των ράβδων είναι και μία κάρτα λίγο περίεργη, γιατί για μένα είναι και ο κακός μάγος εδώ. Τέλος πάντων, επειδή μένει στο παρελθόν αυτή η κάρτα, θέλω να πιστεύω ότι η κακή ενέργεια μέσα από την εγκράτεια και τη θεραπεία, ότι θεραπεύτηκε και έφυγε και έμεινε στο παρελθόν. Και έτσι λοιπόν είμαστε σε μία φάση που έχουμε επανασυνδέσεις, ξαναλέω, με τα 2 κύπελα. Είπαμε ότι το έχεις κάνει ευχές αυτό, μία όμως δεν δέχεσαι επανασύνδεση
χωρίς να έχει τέλεια κατάληξη, άρα είσαι αποφασισμένος, αποφασισμένη να βιώσεις μια τελειότητα, μπορεί να σου ακούγεται λίγο περίεργο, τελειότητα, τι είναι η τελειότητα, το άλλο σου μισό ακριβώς, αναζωπυρώνεται λοιπόν αυτή η σχέση και στην καινούργια γνωριμία επίσης δείχνει ότι μπορεί να την κάνεις και να είναι από το εξωτερικό το άτομο που σε ενδιαφέρει, να έχει πολύ καλή φήμη, να είναι γνωστό κάπως στην περιοχή του, στην ζωή εκεί που βρίσκεται. Εγώ θα εστιάσω λίγο και στα επαγγελματικά σου, γιατί και εκεί δείχνει ότι πολύ θα θελήσετε να κάνετε κάτι δικό σας και ειδικά να είναι δικό σας, να είναι από το σπίτι σας και να έχει να κάνει και με το ίντερνετ. Πολλοί μπορεί να ασχοληθείτε με θέματα γης, σπίτια, ζωάκια, κτηνοτροφία, γεωργία, σπίτια, οικόπεδα, τέτοια πράγματα βγαίνουν πολύ έντονα εδώ, με ομορφιά επίσης. Θα μου πεις σχεδόν όλα τα επαγγέλματα είναι, ναι θα σου απαντήσω, σε όλα τα επαγγέλματα, αρκεί αυτό λέει να είναι μια παλιά σου σκέψη, την οποία τώρα ήρθε η ώρα να την πιάσεις από την αρχή, τελείως από την αρχή, γιατί ακόμη και στα επαγγελματικά σου στο παρελθόν είχες μια φοβία, άρα μπορεί να είχες κάνει κάτι δικό σου ξανά και να μην είχε πετύχει. Αλλά βέβαια εδώ δείχνει ότι από την αποτυχία που είχες δώσει ευκαιρίες, είπαμε και στα επαγγελματικά σου έκανες υπομονή, τώρα και ακόμη και μέσα από αυτή την αποτυχία ήρθε η ώρα που πήρες τα μαθήματά σου να μην ξανακάνεις τα ίδια λάθη. Το πρόβλημά μου είναι τα 9 ξύφη λοιπόν. Κοίταξε, δύο κάρτες τελείως διαφορετικές, ένα άτομο που παλεύει και ένα άτομο που τα παρατάει. Άρα λοιπόν αν είσαι σε αυτήν την κάρτα στα 9 ξύφη, στο στυλ φοβάμαι, περιμένω ό,τι χειρότερο να μου συμβεί, έχω μια ανησυχία την οποία δεν ξέρω από πού πηγάζει, αλλά κάνω κάτι σενάρια λάθος, γιατί είπαμε ότι όσες φορές κάνουμε τα σενάρια έρχεται η πραγματικότητα και μας τα διαψεύδει. Συγκεντρώσου, λέει, συγκέντρωσε τη σκέψη σου και σταμάτα να λες θα γίνει αυτό, ξέρω εγώ, το ξέρω. Τίποτα δεν ξέρουμε, στην ουσία όλα θα τα δούμε μπροστά μας. Αυτό που ξέρουμε είναι τα μαθήματά μας. Και να διορθώνουμε, γιατί το άλλο πρόσωπο εδώ αμέσως τι κάνει, παλεύει και ξέρεις τι λέει. Εγώ λέει θα υπερασπιστώ εμένα, ό,τι και να γίνει. Να το λιοντάρι εδώ. Το λιοντάρι τι κάνει, υπερασπίζεται το σπίτι του, τη δουλειά του, την οικογένειά του, μέλη της οικογένειάς του, έτσι. Και γιατί λέει εγώ θα παλέψω και θα μου έρθει και η αναγνώριση και η επιτυχία και η αγάπη. Για όλα παλεύει αυτός ο τύπος, η τύπισσα εδώ. Άρα λοιπόν τι κάνεις τώρα εσύ, τι πρέπει να κάνεις. Εσύ μας λέει αυτή η κάρτα ότι έχεις τη δύναμη να προσκαλέσεις, να καλέσεις το άλλο σου μισό, που στην ουσία θέλει και αυτό να έρθει, δεν θα το κάνεις δηλαδή έτσι, θα έρθει, θέλει να έρθει, δεν θα έρθει, θέλει να έρθει. Και θέλει να έρθει για ένα μέλλον εδώ, 3 ράβδι. Θέλει να μιλήσετε για το μέλλον σας και να κάνετε τα μακροπρόθεσμα σχέδιά σας. Και σίγουρα αυτή η κάρτα μας μιλά για επανασύνδεση, γιατί λέει ότι και στα επαγγελματικά και στα ερωτικά, τι σου είπα πριν, ότι έχεις κάνει κάποιες προσπάθειες στο παρελθόν, τις οποίες από λάθος χειρισμούς, τέλος πάντων από λάθος σκέψεις πήγανε χαμένες. Τώρα, στην καινούρια γνωριμία να ξαναεπανέρθω λίγο, θα τη γνωρίσεις περισσότερο μέσα στον επαγγελματικό σας χώρο. Ίσως είναι κάποιος που θα συνεργαστείτε, ακόμη και σε τραπεζικό σύστημα, δηλαδή μπορεί να πάτε να πάρετε ένα δάνειο για να ξεκινήσετε τη δουλειά σας ή να είναι ένα άτομο σε υψηλή θέση κάπου, ώστε να μπορεί να σας βοηθήσει πάνω σε αυτό. Βλέπει και αυτό το άτομο πόσο σταθεροί άνθρωποι είστε, βλέπει τη γενεοδορία σας, την πρακτικότητα του μυαλού σας, βλέπει τη χάρη σας, βλέπει ότι είστε πολύ ικανά άτομα και αυτά τον κεντρίζουν το ενδιαφέρον, γιατί αυτά αναζητά αυτός ο βασιλιάς από μια γυναίκα. Δίπλα του να είναι γενναιόδορη, πρακτική, να κοιτάζει με πρακτικό τρόπο τη ζωή και αυτός θα νιώσει έτσι με αυτόν τον τρόπο ασφάλεια και επίσης θα σου προσφέρει και θα του προσφέρει ευημερία, γιατί λέει αυτός ο άνθρωπος μπορεί να γίνει, όχι μπορεί να γίνει ο τέλειος σύντροφος, συνοδοιπόρος, ό,τι εσύ θέλεις. Μην ξεχνάς ότι ανάμεσα σε αυτό το ζευγάρι είναι η κάρτα ευχών, άρα το έχει ζητήσει αυτό. Και αν έκανες και ευχές 8-8, που ήταν μια απίστευτη πύλη, εκεί να ξέρεις λέει ότι το σύμπαν
έχει αφουγκραστεί την ευχή σου και θα σου τα κάνει πραγματικότητα. Και μάλλον έχεις βάλει και τα επαγγελματικά σου εδώ, γι' αυτό το βγάζει και τόσο έντονα. Και έτσι λοιπόν περιμένουμε να μην σταματήσεις τη μάχη σου, να σταματήσεις μόνο τους φόβους σου. 9 ράβδι, 9 ξύφη και οι δύο κάρτες αυτές μας μιλούν για φοβίες και να πάρεις τις αποφάσεις σου για να παλέψεις, για να έλξεις την απόλυτη σταθερότητα με έναν Κύριο εδώ, ο οποίος έρχεται να σου δώσει τα πάντα, τα πάντα, τα πάντα. Λοιπόν, επιτυχία. Πάμε να ρωτήσουμε λίγο κανένα δύο πράγματα παραπάνω, στα δύο κύπελα επάνω τι πέφτει. Για να δούμε τι πέφτει επάνω στα δύο κύπελα. Πάνω στα δύο κύπελα πέφτει το σπίτι σας. Μέσα στο σπίτι σας θα έρθει η ευτυχία και η ευθονία. Στους 9 ράβδους μπορεί να είχατε κάποια θέματα με τη μητέρα σας στο παρελθόν, να σας είχε εγκαταλείψει, οπότε να νιώθατε αυτή την ενέργεια της εγκατάλειψης. Στις ευχές σας επάνω πέφτει ότι αυτό το ευχόσασταν από παιδί, αυτή την ευτυχία, είναι σαν αυτό που λέμε ότι όταν είμαστε παιδιά σκεφτόμαστε το δικό μας παραμύθι, με την καλή έννοια όμως το λέω και τώρα ήρθε η ώρα γι' αυτό. Στις μάχες επάνω βγαίνει σίγουρα ότι τρομάζατε, υπήρχε μία ταραχή, δηλαδή βγαίνει ότι περάσατε πάρα πολλά από άσχημα μηνύματα που πήρατε, στο μέλλον σας βγαίνει επικοινωνία, ξεκαθαρίσματα. Πάμε να δούμε στις αποφάσεις επάνω, τα έχετε σκεφτεί από εδώ, τα έχετε σκεφτεί από εκεί, οριμάσατε, τα βάλατε κάτω, ίσως θυμώνατε καμιά φορά για ό,τι πήγαινε στραβά στη ζωή σας, αλλά καταλάβατε λοιπόν ότι είναι σαν να μου λέει εμένα αυτή η κάρτα τώρα ότι κοίταξε να δεις, πρέπει εγώ να κάνω αυτή την καινούργια αρχή, τι περιμένω από κάποιους άλλους, πρέπει να οριμάσω και να πάρω την κατάσταση στα χέρια μου, θεραπεία και έρχεται η δικαίωση. Η θεραπεία εδώ μπορεί να είναι κάποιος σύμβουλος που να χρειάστηκε να πήγατε εσείς σαν ζευγάρι, μόνοι σας ο καθένας. Στο βασιλιά πεντάκτηνων έρχεται η δικαίωση, η απόλυτη δικαίωση, ειδικά αν έχετε και κάποια δικαστήρια και εκεί δικαιώνεστε, ειδικά και για ένα παιδί. Στη βασίλισσα των πεντάκτηνων και καινούρια γνωριμία όπως λέγαμε πριν, μια καινούρια γνωριμία με σταθερότητα, γιατί αυτός ο τύπος ξέρει τι θέλει, πέφτει πάνω στη βασίλισσα των πεντάκτηνων, άρα είναι ένα καταπληκτικό ζευγάρι αυτοί οι δύο. Στα 9 ξύφη λέει πρέπει να δουλέψεις και εύχομαι να δούλεψες λίγο με τον εαυτό σου, πάρα πολλή δουλειά από τον Σεπτέμβριο, από τις 22 Αυγούστου και μετά. Στα 7 κύπελα ευτυχώς το σύμπαν επεμβαίνει και σου αλλάζει το μυαλό, γιατί εσύ μόνος μόνη λίγο δύσκολα, άρα έχει ζητήσει από το σύμπαν να επέμβει στη ζωή σου και επεμβαίνει. Στην καινούργια αρχή βγαίνει γιατί δουλεύεις πάνω για αυτό, δηλαδή πάνω σε αυτό, συγγνώμη. Στους δύο ράβδους βγαίνουν οι αλλαγές, μετακομίσεις, αλλαγές. Μπορεί να φύγετε στο εξωτερικό, επίσης το είπα λίγο πριν. Μπορεί να πάρετε ένα αυτοκίνητο μέσα σε αυτό το χρονικό διάστημα επίσης. Όμως μπορεί να αγοράσετε και ένα σπίτι με αυτόν τον άνθρωπο. Γενικά βγαίνουν αλλαγές, μετακομίσεις. Στα 7 πεντάκτηνα που είχα πει ότι είναι μια κάρτα για να πάρεις τώρα όλα αυτά που έχεις παλέψει. Είναι μια υπέροχη οικογένεια. Στα 4 πεντάκτηνα είναι ότι στο παρελθόν έκανες κάποιες ακρότητες στα οικονομικά σου. Δηλαδή μπορεί κάποια στιγμή στη ζωή σου να σου ήρθαν κάποια χρήματα και να μην ήξερες να τα διαχειριστείς, γιατί υπήρχε ένας κλέφτης εκεί, το ζήλεψαν κάποιοι αυτό, ότι μπορεί να έχεις χρήματα, άρα εκεί πρέπει να υπήρχε στο παρελθόν μια καταστροφή. Μέσα στο σπίτι βγαίνουν τα κορίτσια, εδώ δείχνει ότι θα πρέπει να καταλάβεις ότι τα μηνύματα που λάμβανε εσύ έβλεπες μπορεί να ήταν λάθος και να σου ξεκαθαρίσει κάποιος εδώ και να σου πει τις αλήθειες. Πάνω στα μηνύματα βγαίνουν ότι θα γίνουν σε βραδινή ώρα στο σπίτι σου. Πάνω στη δικαίωση βγαίνει ότι έρχεται κάποιος από εκεί που είναι, έχετε και μία απόσταση και όπως είπα πριν και με το καινούριο πρόσωπο μπορεί να έχετε χιλιομετρική απόσταση και να μένει λίγο πιο έξω από πόλη, μπορεί σε μια κομμόπολη, σε ένα χωριό, να έχει ένα εξοχικό και να πείτε ότι θα μείνετε εκεί. Πάνω στη σκέψη σας βγαίνουν ότι εσείς τα βάζετε λίγο με τον εαυτό σας, γιατί τα κάνατε λίγο στο παρελθόν άσχημα, τα κάνατε λίγο μαντάρα, αλλά σας σκέφτεται εδώ
και ο άνθρωπός σας νοιάζεται, στη δικαίωση επάνω πέφτει ότι τελείωσε τώρα ο χρόνος για τα λάθος καρμικά, δεν έχετε άλλο χρόνο να παίζετε με άτομα τα οποία ξέρετε πάρα πολύ καλά ότι δεν αξίζουν για σας. Πάνω στην καινούργια γνωριμία θα γίνει μόνο όταν ελευθερώσετε το μυαλό σας από το παρελθόν, σε καμία άλλη περίπτωση. Πολλή δουλειά λέει και στα επαγγελματικά σας δίνεται επιτέλους η αξία που στο παρελθόν δεν σας είχε δοθεί. Άρα είπαμε, αν θυμάσαι όταν κόψαμε τα χαρτιά, τι έβγαλε, ότι κάποιοι θα ανέβετε επαγγελματικά και το βγάζει και αυτό τελευταία. Τύχη απίστευτη στη ζωή σας, το σύμπαν σας ευνοεί, σε γάμους, σε αλλαγές, τελειώνει ο κλέφτης, το καλό να πάει και κερδίζει το καρμικό, κερδίζει η αγάπη, βλέπεις τι ωραία. Αλλαγές λοιπόν στη ζωή σου, παντρεύεσαι και παίρνεις το άλλο σου μισό, το τέλειο άλλο σου μισό που είναι το όνειρό σου, αυτό που περιμένεις. Και έτσι λοιπόν όλα γίνανε λάθος γιατί ήμασταν ανώριμοι όλοι. Έτσι γίνεται στη ζωή, περνάμε, είπαμε, παίρνουμε τις εμπειρίες μας για να οριμάσουμε, για να δώσεις τη σκέψη σου, είσαι σε μια φάση που το θεραπεύεις αυτό και πάλι θα σου πω ακόμη μια φορά ότι ίσως και εσύ πήγες σε κάποιον θεραπευτή να σε θεραπεύσει και πολύ καλά έκανες, βρίσκεσαι λοιπόν στη διαδικασία να ελευθερώσεις τη σκέψη σου γιατί αρχίσεις και καταλαβαίνεις τι είναι η καρμική σου σχέση και η καρμική σου σχέση φυσικά είναι ο άνθρωπος που σε ενδιαφέρει, πέφτει επάνω σας και εδώ βγαίνει στο άμεσο μέλλον και έχω ανατριχιάσει γιατί πάρα πολλές φορές βγαίνουν με τέτοιο τρόπο οι κάρτες που κι εγώ τα βλέπω και λέω τι γίνεται ρε παιδί μου εδώ πέρα, τι ωραία που μπαίνουν σε μία σειρά τα πράγματα. Στην καινούργια γνωριμία λέει ότι αυτό το άτομο θα του αρέσεις πάρα πολύ. Τώρα κάποια κορίτσια ιδιαίτερα αρχίζεται το λιοντάρι τι κάνει, κοιτάζει και την εξωτερική του εμφάνιση και η Βασίλισσα Πεντάκτηνο το κάνει αυτό, ξοδεύει πολλά γι' αυτό. Άρα θα κάνετε κάποιες αλλαγές επάνω σας, είπαμε θα αλλάξετε το ντύσιμο και τα λοιπά, γιατί θα κλείσετε ίσως κάποιοι μια καλύτερη συμφωνία στα επαγγελματικά σας ή κάποιοι θα πάρετε χρήματα από ένα δικαστήριο και έτσι ανακουφίζεστε ή τελειώνει κάτι που σας βασανίζει από ένα δικαστήριο και δεν είχατε τη δυνατότητα μέχρι να πάρθει η απόφαση για τα οικονομικά σας, δεν ξέρετε πώς θα πάνε. Άρα επειδή δείχνει ότι γίνεται μια συμφωνία εκεί να στρώσει αυτό, στρώνουν τα ερωτικά σου, είπαμε το άτομο αυτό που θα σε πλησιάσει μόλις θα συνευρεθείτε ερωτικά, θα νιώσετε απίστευτη έλξη μεταξύ σας, θα είναι σαν να το γνωρίζεις από χρόνια. Πάνω στη θεραπεία βγαίνει πραγματικά ότι θα θεραπευτείς και θα πάνε όλα κατευχήν. Επίσης δείχνει, μου μένουν οι κάρτες ότι η τύχη επιστρέφει, ότι πλήρωσες κάρμα από γονιό που σε είχε ίσως παρατήσει στο παρελθόν, ο πατέρας για άλλους, η μητέρα για άλλους, ο πατέρας και για άλλους και οι δύο. Το πέρασες όλο αυτό μόνος μόνη, έπρεπε να κάνεις αυτή την αλλαγή μέσα στα χρόνια ίσως για να κλείσεις έναν κύκλο πάρα πολύ δύσκολο, ειδικά για κάποιους τα τελευταία 8 χρόνια και τώρα ήρθε η ώρα να τελειώσει αυτό και να ανοίξουν οι κύκλοι για καινούριες γνωριμίες, για επανασυμβέσεις, αλλά όλες με τη μορφή της σταθερότητας, της τύχης. Το λέω ξανά, επιστρέφει η τύχη στη ζωή σου, η τύχη και οι αξίες. Επίσης θα ασχοληθείς πολύ με θέματα αξιών, θα ασχοληθείς με τον άνθρωπο, θα δώσεις πολύ μεγάλη σημασία στο γείτονα, σε έναν φίλο, θα αρχίσεις να μαλακώνεις μέσα σου και να καταλαβαίνεις ότι με τη δοτικότητα θα σου επιστραφεί αυτό, άρα είσαι σε μια φάση που δουλεύεις και αυτό μέσα σου, γιατί μπορεί με τούτα και με τα άλλα να είχες αποτραβηχτεί και από το κοινωνικό, από τα κοινωνικά, δηλαδή να είχες σταματήσει να έχεις φίλους, να είχες κλειστεί στον εαυτό σου, γιατί μπορεί να έχεις απογοητεύσεις από όλους αυτούς. Τώρα μπαίνουν καινούργια πρόσωπα στη ζωή σου, μεγάλες αλλαγές, ριζικές ξαναλέω, τα οποία αυτά όλα θα σε οδηγήσουν στην απόλυτη ευτυχία. Κλείνει
Μεγάλος κύκλος, το φωνάζω και το λέω εδώ και πάρα πολύ καιρό. Μέχρι το τέλος του 24 θα κλείσουμε πολλούς κύκλους, ειδικά τις τελευταίες 8 ετίες, και τα καρμικά ζευγάρια, αυτά που είναι να είναι μαζί, θα είναι μαζί. Θα είναι μεγάλο το ποσοστό των ζευγαριών, είτε από τις επανασυνδέσεις, είτε από τις καινούργιες γνωριμίες, που θα οδηγηθούν σε ένα δικό τους σπίτι, σε μια δική τους οικογένεια, σε ένα δικό τους περιβάλλον, και επίσης και στα επαγγελματικά το ίδιο. Είναι σαν να έκανες έναν και δύο κύκλους στα επαγγελματικά σου και ήρθε η ώρα να κάνεις τον τελευταίο κύκλο, αλλά αυτός ο κύκλος να σου φέρει τύχη, ευημερία και αυθονία. Και πάνω απ' όλα καλή φήμη, ώστε τι είπαμε, τι κάνει το λιοντάρι, θα περηφανευτεί πάρα πολύ γι' αυτό, γιατί το έκανες, έγινε μέσα από μάχες συγκλονιστικές. Και εγώ θα σε ευχαριστήσω ακόμη μία φορά που είδες ένα δικό μου βίντεο, σε ευχαριστώ θερμά. Αν θέλεις να κάνεις εγγραφή, κάνε και πάτα και το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας, στο Facebook τα Romania Destiny, στη σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα 2ωρο live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα, και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω από το 18 για να το δεις, και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Να προσέχεις τον εαυτό σου, να είσαι καλά.